Γιώργος Μαζονάκης, το παιδί της νύχτας που αγαπάει αναρχικά, τραγούδισε σε πάρτι γνωστού ραδιοφωνικού σταθμού. Η ζωή είναι ένας διαρκής αγώνας. Δεν μπορώ να πω ότι έχω εκπληρώσει τα πάντα στη ζωή μου και θέλω να πω όμως ότι προσπαθώ να μην είμαι αχάριστος. Θέλω να είμαι υγιής, θέλω να μπορώ να εξελίσσομαι σε αυτή τη ζωή. Στο πάρτι όλος ο καλός ο κόσμος. Μαζί και ο Δημήτρης Ουγγαρέζος με όρεξη για κουβέντα. Γλιστρίδα, Δημήτρη μου, γλιστρίδα. Είπες ότι θέλω να ζητήσω δημόσια συγγνώμη στην Άντια που λέει. Πάμε τώρα, πάλι θα τα λέμε. Επειδή ακριβώς είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και πολύ ειλικρινές, άμα το λες τώρα όπου στα δίσκο που βρεθείς το επαναλαμβάνεις, μετά χάνει και λίγο την αξία του. Έφτασε λοιπόν η ώρα της κρίσιμης ψηφοφορίας. Τη βλέπω τέλεια. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που η Μέρη παρουσιάζει το Masterchef. Χαίρομαι κάθε δευτερόλεπτο, ούτως ή άλλως η παραγωγή είναι από τις καλύτερες. Γιατί αν δεν στηρίξεις τη φίλη σου θα πέσει να σε φάει. Λείπει από την παρέα του πρωινού γιατί είχαμε δεθεί, αλλά σαν φίλη δεν μου λείπει γιατί μιλάμε ούτως ή άλλως καθημερινά. Τέτοια λες και θα το βρεις από τη Σάσα στο τέλος. Σου λέγανε να διαλέξεις την Μέρη, τη Μαρία την Πεκατόρου και τη Μανολίδου για το συγκεκριμένο κόνσεπτ. Ποια θα διάλεγες? Ωραία, θα αποφύγω λοιπόν τις γενικότητες και θα σου μιλήσω προκατηλημένα και θα σου πω ότι η Μέρη για μένα ξεχωρίζει. Έλα, έχεις τηλέφωνο. Σε θέλει κάτι η Ευγενία Μανολίδου. Θα καταρρεύσω. It's Christmas night and Santa soon will be. Νομίζω ότι η Ντορέτα Παπαδημητρίου είναι 5 κλάσεις πιο πάνω. Πραγματικά αυτό που άκουσα τις προάλλες ότι είναι καλύτερη και από το χορευτή της. Πες μας κάτι που δεν ξέρουμε. Ήσουν δεκαρή και μάζευες ραδίκια. Τώρα που σε πήρα εγώ γυρεύεις κουλαρίκια. Εγώ νομίζω επειδή είδα και τους ξέρω και τους Κοζαμόστρα, νομίζω ότι είναι ένα πολύ εφάνταστο εγχείρημα που μ' άρεσε όταν άκουσα τους ήχους των παιδιών. Ούτως ή άλλως η ρεμπέτικη μουσική θεωρείται τα ελληνικά blues. Γιατί όχι? Τελείωσες? Άντε να παίρνει και κανένας άλλος σειρά. Ο Νίκος Παπαδάκης, για παράδειγμα, που βλέπει την τηλεόραση με το κιάλι φέτος. Βλέπεις να γίνεται κάτι στη τηλεόραση? Δεν γίνονται. Προς το παρόν δυστυχώς δεν γίνονται πολλά πράγματα. Σχολή έχει δημιουργήσει πια η Βάνα Μπάρμπα. Στα δικά μας όμως. Αν προκύψει κάτι ευχαρίστως, είναι κάτι το θέλω, φυσικά το θέλω και μου αρέσει πολύ. Το ραδιόφωνο προέκυψε στην πορεία, αλλά η τηλεόραση είναι μεγάλη μου αγάπη, ναι. Όποιος χάνει στην TV κερδίζει στην αγάπη, βρε. Είσαι ερωτευμένος αυτή την περίοδο? Να τα γι' αυτά. Όχι, περιμένω ακόμα το βέλος. Κάτσε και περίμενε, μικρό.